Να κάνω μπλασκή θέλω. Το Γιάννη. Με 4 νέος. Μη σου πήγε κάτι και στάσει πάλι καμέρα. Σπάς το ΙΤΑ ζητά. Έχει σπάσει ένα δεσάρι αυτός. Ναι, για δεύτερο. και δεσάρι έχει σπάσει. Το βλέπεις το τσιγάρο το καίο, δεν μόνο είναι να Δεσάρι. Λοιπόν, αντράς. Άγγελο. Άντρας. Σκι. Η επόμενη. Τρίτη κίνηση να βγει κοφτά. Κοφτά. Μπράβο δα. Φούγεται εδώ. Εδώ κάτω, δεν μας πειράζει να μας μπήσουμε λίγο. Μου, Κοφτή. Γεια. Τρίτη κίνηση. Ξέρεις. Για να πάρεις. Για να παρουσιάσεις. Δεν παίρνεις καλά, δεν μετράβας καλά. Έλα ρε. Προσέξτε. Δράσου. Κοπανάμε το ποντάκι με δύναμη. Σπάσεις το πλαστικό. Το σιδερένιο. Το υποτιθέμενο πλαστικό. Εδώ. Πού κοιτάς? Μέσα στο εγωκλή. Δεξιά! Δεξιά! Επόμενο άρκ! Και μία ανάπαυση. Τι κάνατε ρε μία ανάπαυση! Η μία ανάπαυση! Από επόμενο! Έτσι. Λοιπόν, το άλλο που το πετάς απάνω έτσι. Το πιάνεις κάπως έτσι, αυτό δεν έχει κοντάκι να πούμε. Εργοστασιακό. Πρέπει να είσαι λίγο ενυφάλιος. Βόμου εδώ, μπαπ. Μπαπ. Μπαμπούμπα. Για το άλλο βέβαια. Πρέπει να πιάσει το όπλο.